Προχωρώντας στις δραστηριότητες του σεναρίου, ακολουθούμε το βασικό διδακτικό μοντέλο που έχουμε σε όλα τα σενάρια, δηλαδή πρώτα οι μαθητές έχουν έναν σύντομο κατατοπισμό σχετικά με το περιεχόμενο της μαθησικής ακολουθίας, τον προσανατολισμό. Στη συνέχεια τους βοηθάμε να εξωτερικεύσουν τις αρχικές τους ιδέες. Στη συνέχεια εισάγονται σε νέες έννοιες και ασκούν νέες δεξιότητές τους και έπειτα τις εφαρμόζουν σε νέες συνθήκες και καταστάσεις. Και τέλος, διεξάγουν ένα σύντομο σχέδιο δράσης, ένα project ως μέρος της εφαρμογής αυτής, με απότερο σκοπό την τελική εκτίμηση της επίτευξης των μαθησιακών αποτελεσμάτων και έναν αναστοχασμό στη μαθησιακή τους πορεία. Στο συγκεκριμένο σενάριο, οι μαθητές εισάγονται σύντομα στο αντικείμενο των επιδημιών, χρησιμοποιώντας πιθανώς κάποιο επίκαιρο υλικό. Είναι σημαντικό να δοθούν παραδείγματα ώστε να γίνει σαφής η διάκριση μεταξύ μεταδοτικών και μη μεταδοτικών ασθενειών. Για παράδειγμα, η ασθένεια COVID-19 είναι μεταδοτική, ενώ ο διαβήτης είναι μη μεταδοτική ασθένεια. Στη συνέχεια, τους δίνονται παραδείγματα μη φαρμακευτικών παρεμβάσεων για τη διάδοση ασθενειών, όπως η μάσκα, η τήρηση καραντίνας ή η διενέργεια πεντομόσεων, και οι μαθητές εκτιμούν τον τρόπο λειτουργία τους και την αποτελεσματικότητά τους. Είναι γνωστό από την έρευνα ότι οι μαθητές δεν κατανοούν πάντα το επιστημονικό υπόβαθρο για τέτοια μέτρα και υποτιμούν την αποτελεσματικότητά τους. Και θέλουμε να γνωρίζουμε κατά πόσο αυτά υπάρχουν και στους μαθητές μας. Και στη συνέχεια, με ένα σύντομο καταιγισμό ιδεών στην τάξη, αναφέρονται πιθανοί τρόποι διάδοσης ασθενειών και προτείνονται μέτρα προφύλαξης ανά ομάδα ή ανά τρόπο διάδοσης. Τέτοιοι τρόποι διάδοσης αναλύονται στο σενάριο και μπορεί να είναι μέσω του αέρα, μέσω του νερού και ούτω καθεξής. Στη συνέχεια, οι μαθητές εισάγονται στις νέες έννοιες του σεναρίου και εξασκούν τις δεξιότητές τους. Χρησιμοποιούν τους διαδραστικούς χάρτες και τις χρονογραμμές για να εξοικειωθούν με παραδείγματα πρόσφατων επιδημιών, ενδημιών και πανδημιών από όλο τον κόσμο της τελευταίας 20ετίας. Χρησιμοποιούν τη χρονογραμμή και εντοπίζουν συγκεκριμένα παραδείγματα από κάθε περίπτωση. Στη συνέχεια, συζητούν περιπτώσεις διάδοσης επιδημιών ή πανδημιών σε πολλές χώρες, καθώς και περιπτώσεις περιορισμού τους, και συζητούν παράγοντες που συντέλεσαν σε αυτή την εξάπλωση ή στον περιορισμό τους. Έπειτα, οι μαθητές έρχονται σε μια πρώτη επαφή με το μοντέλο SIR, με την πιο απλή μορφή του. Είναι σημαντικό σε αυτό το στάδιο να κατανοήσουν το σχήμα των καμπυλών που εμφανίζονται στο επιδημικό μοντέλο και να αντιστοιχίσουν το σχήμα της κάθε καμπύλης στις πραγματικές φάσεις μιας επιδημίας. Γενικά, αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμη παιδαγωγική αρχή στη χρήση μοντέλων στις φυσικές επιστήμες, να γίνεται κάθε φορά σαφής αντιστοίχηση των στοιχείων του μοντέλου με τις συνθήκες του πραγματικού κόσμου. Μεταβάλλουν ορισμένες μεταβλητές της συγκεκριμένης προσομοίωσης και παρατηρούν τις μεταβολές που φαίνονται στο σχήμα της καμπύλης και στον αριθμό των κρουσμάτων καθώς και στη διάρκεια της επιδημίας. Έτσι, μέσω της μεταβολής αυτών των μεταβλητών και της συλλογής δεδομένων, εξάγουν κάποια συμπεράσματα σχετικά, για παράδειγμα, με την επίδραση της μεταδοτικότητας στον αριθμό κρουσμάτων και στη διάρκεια της επιδημίας. Και τα συσχετίζουν με το μέγιστο όριο ανοχής στην ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Προχωρώντας σε πιο σύνθετα μοντέλα SIR, οι μαθητές εξασκούν περαιτέρω τις επιστημονικές τους δεξιότητες και αναπτύσσουν την επιστημονική τους κατανόηση σχετικά με την επίδραση των μη φαρμακευτικών παρεμβάσεων. Χρησιμοποιούν, για παράδειγμα, μια επόμενη, πιο εξειδικευμένη μορφή του μοντέλου, ώστε να δουν πώς επιδρούν άλλοι παράγοντες μη φαρμακευτικών παρεμβάσεων, όπως η κοινωνική απόσταση, η καραντίνα και τα ταξίδια στην επίδραση της επιδημίας. Για τους μικρούς μαθητές, αυτό μπορεί να γίνει μέσω αυξημένης καθοδήγησης ή ακόμα και προβολής των προσομοιώσεων στον πίνακα και συζήτηση στην τάξη, ενώ για τους μεγαλύτερους μαθητές προτείνεται να εργαστούν πιο αυτόνομα σε ομάδες.
Στη συνέχεια, δίνεται στους μαθητές ένα νέο, πιο σύνθετο και πιο ρεαλιστικό επιδημιολογικό μοντέλο SIR και αφού εξοικειωθούν με αυτό, συγκρίνουν την επίδραση διαφορετικών μη φαρμακευτικών παρεμβάσεων στην εξέλιξη της επιδημίας. Τους ανατίθεται επίσης το πρόβλημα διαχείρισης μιας πραγματικής επιδημίας με πραγματικά δεδομένα ασθενειών και χρησιμοποιούν το συγκεκριμένο μοντέλο για να λάβουν πολιτιακές αποφάσεις και να τις αιτιολογήσουν. Το τελευταίο στάδιο αφορά τη σύγκριση των μοντέλων που χρησιμοποίησαν μεταξύ τους, αλλά και με τον πραγματικό κόσμο, ώστε να καταλάβουν ότι τα μοντέλα δεν αντιστοιχούν σε πραγματικό φαινόμενο, αλλά σε μια σκοπίμως απλοποιημένη και μαθηματικοποιημένη εκδοχή τους και συζητούν τη χρησιμότητα των επιστημονικών μοντέλων για την επιστημονική δραστηριότητα και τη λήψη πολιτικών αποφάσεων.